τονίσω τη σημασία αυτού του γεγονότος. Μόνο ένα λεπτό. Δεν είναι ακριβώς ένας περίπατος, έτσι. Αν φαντάζεστε ότι αν ήταν ένας περίπατος θα τον κάναμε και στην Πάρνηθα όσοι είμαστε από την Αθήνα κλπ. Ήρθαμε εδώ για να τιμήσουμε έναν βασιλιά, τον βασιλιά Λεωνίδα. Ένα πρότυπο τιμής, αφοσίωσης, όχι μόνο στην πατρίδα του αλλά και στο κοινωνικό σύνολο. Θυσιάστηκε ο Λεωνίδας εδώ, ενώ ήξερε ότι θα πεθάνει, γιατί αυτό του επέβαλε το καθήκον του. Στους καιρούς που ζούμε, καλά είναι να τα θυμόμαστε αυτά. Εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με καμία άλλη οργάνωση, έτσι. Είμαστε μια οργανωτική επιτροπή και έχουμε ένα, με συγχωρείτε, ντρέπομαι μερικές φορές να χρησιμοποιώ τον όρο, ένα όραμα. Το όραμα το έχουμε κακοποιήσει ως λέξη. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα σύλλογο ο οποίος θα φροντίσει αυτόν εδώ τον χώρο. Εγώ προσωπικά, επειδή έχω δει και άλλους χώρους όπου άλλοι στρατοί ή άλλοι λαοί σέβονται τους προγόνους τους, τις μάχες που έχουν στο παρελθόν, όλα αυτά τα ιστορικά γεγονότα. Εγώ ντρέπομαι λοιπόν για την κατάσταση που είναι αυτός εδώ ο χώρος. Ελπίζω μια μέρα των ημερών τα παιδιά μας να έχουν συγκεντρώσει αρκετά χρήματα και να μπορέσουν να κάνουν μια παρέμβαση στον χώρο, να πρασινίσει ο χώρος γύρω-γύρω, να αναδειχθεί ο λόφος του Κολονού. Θα μας πει ο κ. Βουβαλίδης 2 λεπτά αργότερα και τέλος πάντων να του αποδώσουμε τη σημασία που του πρέπει. Θα ήθελα να κάνω μια αναφορά σε ένα πρόσωπο το οποίο πέρσι ήταν μέλος της οργανωτικής μας επιτροπής. Θα δείτε ότι ορισμένη φορά με ένα πένθος εδώ έχουμε χάσει πριν από 2 εβδομάδες έναν συμμαθητή μας. Αντιλαμβάνεστε μερικοί τι λέω, είμαστε στη σχολή Ευελπίδων. Χάσαμε ένα συμμαθητή μας ο οποίος είναι από τη Μενδενίτσα, από ένα χωριό εδώ δίπλα και ήταν βασικό στέλεχος στην οργάνωση αυτού του πράγματος. Εμείς θα θέλαμε να το αφιερώσουμε αυτό το τρόπαιο λοιπόν στην μνήμη του Γιάννη, του Κυριαζή και να τον έχει καλά ο Θεός εκεί που είναι. Επίσης να σας πω ότι μας βοήθησε σε αυτό το τρόπαιο, τα χρήματα που έχουμε είναι μόνο 400 ευρώ για να νοικιάσουμε ορισμένα λεωφορεία για να πάμε πάνω και αυτά μας τα έδωσε η ΣΥΣΚΟ και θεωρώ καθήκον μου να αναφέρω το γεγονός αυτό. Θα ήθελα, ο κύριος Νοταρίδης που είναι? Όχι, ο κύριος Νοταρίδης. Μπερδευτήκαμε τους πόντους. Ο κύριος Βουβαλίδης είναι καθηγητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Είναι γεωλόγος, έχει κάνει έρευνα εδώ και θα ήθελα να μας πει 2 κουβέντες για την τοπογραφία της περιοχής. Πέρσι είπα εγώ 2 κουβέντες, αλλά καλύτερα να τα πει ο κύριος Βουβαλίδης ως καθήλυνα αρμόδιο. Καλημέρα σας από μένα. Καλημέρα. Καλημέρα σας από μένα. Να τολμήσω να μιλήσω χωρίς μικρόφωνο, θα με ακούσετε? Δεν ακούγεται πίσω. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Γνωριστήκαμε τον κύριο Μαυρόπουλο επικοινωνιακά μέσα από το email και χάρηκα πάρα πολύ που ήρθα εδώ γιατί πιστεύω ότι ο συγκεκριμένος χώρος είναι λίγο παρεξηγημένος. Χάρηκα πάρα πολύ γιατί γνωρίστηκαμε τον κύριο Μαυρόπουλο, συζητήσαμε για για τη δική σας σημερινή δράση και βρίσκομαι εδώ για να σας παρουσιάσω ένα μέρος της έρευνας που έγινε για την περιοχή, διότι ο συγκεκριμένος χώρος, παρά το γεγονός ότι είναι ένα από τα σημαντικότερα πεδία μάχης στον κόσμο και αρχαιολογικός χώρος, είναι ιδιαίτερα υποβαθμισμένος. Λίγο σχετικά με τον αρχαιολογικό χώρο. Οι Θερμοπύλες ήταν πάντα ένα στενό πέρασμα ανάμεσα στη ξηρά και στο υγρό στοιχείο. Πού οφειλόταν αυτή η τοπογραφία? Αυτή η τοπογραφία οφείλεται σε ένα μεγάλο γεωλογικό ρήγμα, είναι αυτό ακριβώς που βλέπετε πίσω σας. Είναι το λεγόμενο ρήγμα του Σπεχτιού ποταμού, χωρίζεται σε πάρα πολλά κομμάτια. Ένα κομμάτι είναι αυτό το οποίο φτιάχνει το πέρασμα των Θερμοπυλών. Το πέρασμα των Θερμοπυλών δεν είναι ο χώρος αυτός. Το πέρασμα των Θερμοπυλών ξεκινάει εκεί που θα κατεβείτε στο Μελάμπηγο βράχο και είναι η Ανατολική Πύλη και τελειώνει στα λουτρά της Δαμάσας που θα περάσετε από μπροστά τους, που είναι η Δυτική Πύλη. Πύλες, θερμοπύλες.
θερμό, γιατί ήταν οι θερμές πηγές οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη θερμοκρασία θερμών πηγών στην Ελλάδα, και πύλη, γιατί ήταν τόσο στενό το πέρασμα που μπορούσαν να βάλουν μια πόρτα και να ελέγχουν ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Η ιστορική καταγραφή της μάχης έδειχνε ότι ήταν ένα πεδίο το οποίο ο Λεωνίδας είχε την πολυτέλεια, όπου ήθελε να στενεύει το πεδίο της μάχης, δηλαδή να βρίσκεται κοντά στον Κολονό που ήταν το στενότερο σημείο, ή να απλώνεται μακρύτερα και να σκοτώνει όσο πιο πολλούς Πέρσες μπορούσε. Άρα λοιπόν η μορφολογία της περιοχής δεν έχει καμία σχέση σήμερα με τη μορφολογία της περιοχής πριν από 2.500 χρόνια. Μέχρι τώρα οι γνωστές επιστημονικές διατυπώσεις για το ποιο λόγο άλλαξε η μορφολογία της περιοχής ήταν οι εξής. Ο Προσπερχιός ποταμός πρόσχωσε την περιοχή, έφτιαξε ένα μεγάλο δέλτα, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται γύρω στα 5,5 χιλιόμετρα και έσπρωξε τη θάλασσα 5,5 χιλιόμετρα μακρύτερα. Αυτές ήταν οι γνωστές θεωρίες μέχρι να ξεκινήσουμε την έρευνά μας στην περιοχή πριν από 4 χρόνια. Η έρευνα έγινε από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και από τη ΙΔ Εφορία Αρχαιοτήτων Λαμίας σε συνεργασία με την κυρία Παπακοσταντίνου, η οποία είναι έφορος Αρχαιοτήτων Λαμίας. Υπάρχουν 2-3 πράγματα που είναι οφθαλμαπάτη. Το πρώτο πράγμα που είναι οφθαλμαπάτη είναι ότι ναι, να εδώ είναι το στενότερο κομμάτι, να ο Κολονός, να το κάστρο. Ο Κολονός είναι ο λόγος αυτός εδώ απέναντι ανάμεσα στα δύο λεωφορεία. Αυτό το μικρό εδώ λοφάκι. Αυτό εδώ το μικρό λοφάκι, ναι. Λοιπόν, ο Ηρόδοτος περιέγραφε ότι στην περιοχή των Θερμοπυλών ότι στην περιοχή των Θερμοπυλών μπορούσε εύκολα να φτάσει ένα πλοίο. Άρα λοιπόν οι παλαιότεροι αρχαιολόγοι λέγανε ναι, να το, φτάνει μέχρι τα ριζά του λόφου. Βλέπουμε και κάπου για σημεία που θα μπορούσαν να δέσουν τα πλοία. Όταν πρώτο ήρθαμε πάθαμε ένα σοκ. Το υψόμετρο από το μνημείο μέχρι μέσα στη βάση του λόφου είναι 11 μέτρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η στάθμη της θάλασσας σήμερα βρίσκεται μια τετραόροφη πολυκατοικία πιο κάτω. Άρα εμείς είμαστε στη ταράτσα της τετραόροφης πολυκατοικίας. Επίσης, αν συνυπολογίσουμε το γεγονός ότι λιώνουν οι πάγοι και 2.500 χρόνια πριν η θάλασσα ήταν περίπου άλλα 3 μέτρα πιο κάτω, καταλαβαίνετε ότι είμαστε στην κορυφή μιας πενταόροφης πολυκατοικίας. Αυτό λοιπόν κάνει τον χώρο ιδιαίτερο ως εξής. Δεν μπορεί να αναπτυχθεί με καμία αρχαιολογική τεχνική. Στο χώρο λοιπόν δεν μπορεί να γίνει ανασκαφή. Γιατί δεν μπορεί να γίνει ανασκαφή? Διότι ο χώρος έχει προσχωθεί με ειζήματα πάχους 5 ορόφων. Και επειδή υπάρχει το γεωθερμικό νερό το οποίο είναι αρτεσιανό, δηλαδή επειδή είναι πιο ζεστό βγαίνει στην επιφάνεια, οποιαδήποτε προσπάθεια των αρχαιολόγων να σκάψουν προς τα βαθύτερα έφτασε μέχρι τους βυζαντινούς χρόνους. Δεν μπόρεσε να φτάσει στους ιστορικούς χρόνους. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που το δικαιολογεί πάρα πολύ καλά. Ο Κολονός ήταν η ίστατη, οχυρωματική θέση του Λεωνίδα και φυσικά εδώ πέθαναν και οι τελευταίοι. Πώς γίνεται ένας λόφος 10 μέτρων με ένα τυχαλάκι να είναι οχυρωματική θέση? Αυτά ήταν τα προβλήματα τα οποία βρήκαμε. Η ιστορία λέει, η έρευνα απέδειξε, πρέπει να αφαιρέσουμε στο μυαλό μας 13 μέτρα για να φτάσουμε στο ανάγλυφο της εποχής. Ο λόφος ήταν διπλάσιος σε ύψος, όχι γιατί διαβρώθηκε, αλλά γιατί προσχώθηκε και ανέβηκε η περιοχή. Η περιοχή είχε ένα στενό μονοπάτι ανάμεσα όχι στην ξηρά και στη θάλασσα. Εδώ σε αυτή την περιοχή υπήρχε ένα έλος και μάλιστα οι αρχαίοι ήταν τόσο έξυπνοι που παίρναν το νερό από τις πηγές όπως ισχύει και το πετούσαν μέσα στο έλος έτσι ώστε να το σπρώξουν το δρόμο το σταθερό προς το βουνό. Εάν
μετά έχετε καιρό και πάτε πίσω από εδώ, από το μνημείο και προχωρήστε λίγο προς τα κάτω, εκεί που θα δείτε το νεράκι με τα βούρλα και την πυκνή βλάστηση, είναι ένα αντίστοιχο έλος που υπήρχε εκείνη την εποχή, υπάρχει και σήμερα. Μόνο που είναι 11 μέτρα ψηλότερα. Ο αρχαιολογικός χώρος δεν μπορεί να ανασκαφεί, μόνο η γεωλογική έρευνα μπορεί να αναδείξει τις πτυχές του και χαίρομαι διότι πλέον το αποτέλεσμα της ερευνητικής δουλειάς, και εδώ τελειώνω, ήταν μπορεί να γίνει 1,5 ώρα ξενάγηση και όχι 5 λεπτά στάση για φωτογραφία, που αυτό σημαίνει ότι δηλαδή πλέον ένας τουρίστας μπορεί να έρθει και να ξεναγηθεί στο χώρο. Ενώ πριν ήταν μια στάση απλά για φωτογραφία. Και ακόμα και σήμερα δυστυχώς δεν υπάρχει οργανωμένη αρχαιολογική ξενάγηση στο χώρο. Σταματάνε οι επισκέπτες εδώ, βγάζουν μια φωτογραφία και φεύγουν. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο.